Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Λέσχη Φίλων ΑΕΚ Αγία Σοφιά Κώστας Νεστορίδης για τη βοήθεια για το παιδί μου. Παιδιά, στηρίξτε τη Λέσχη. Οι απλοί άνθρωποι βοηθάνε. Χίλια ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου, παιδιά. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα από την Νέα Φιλαδέλφια. Καλησπέρα από την Αγία Σοφιά μας. Σήμερα ακούτε την φωνή του Κιτρινό Μαυραϊτού για τελευταία φορά όσον αφορά το εσωτερικό γήπεδο της Αγίας Σοφιάς. Είμαι παρέα με τον φίλο μου τον Παναγιώτη και είμαι στην πολύ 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 ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσω ότι σήμερα τελευταία μέρα πλάνων από την εσωτερική Αγία Σοφιά, η Λέσχη Φίλων ΑΕΚ ή η Αγία Σοφιά Ίδρυμα Κώστας Νεστορίδης πήρε σάρκα και οστά, έχοντας εξασφαλίσει από το Ήρινο Δικείο την πολυπόθητη άδεια που παλέψαμε περίπου να στηθεί η οργάνωση η Λέσχη 2 χρόνια. Σήμερα είμαι στην ευχάριστη θέση να είμαι τόσο πολύ περήφανος που την ανακοινώνουμε μέσα από το Κιτρινό Μαυραϊτό. Όπως ακούσατε, παιδιά, την έκκληση των 2 προηγούμενων ημερών, καθώς πάμε με τον φίλο μου τον Παναγιώτη προς την αεραστεχνική μεριά εδώ στην οδό Φωκών, η Λέσχη κατάφερε να εξασφαλίσει το ποσό που ζήτησε ο φίλος ο Χρήστος. Μαζεύτηκαν 600 ευρώ που ήθελε ο άνθρωπος. Τα ονόματα θα γραφούν ένα προς ένα κάτω από το βίντεο των δωρητών για αυτή την ενέργεια της Λέσχης. Και θα βγει και ένα βίντεο που θα σας ευχαριστεί ο Χρήστος από τη Μυτιλίνη, άνθρωπο που ούτε ξέρω στη ζωή μου, δεν έχω δει ποτέ στη ζωή μου. Μακάρι να πάνε όλα καλά με το παιδάκι του, να ξεμπλέξει από τη μάστιγα, και εδώ είναι η Λέσχη να βοηθάει όπου και όπως μπορεί κάθε έναν μη έχοντα παιδιά. Βλέποντας την προμετωπίδα εδώ πέρα στη γωνία μας, στην μικρογραφία της Αγίας Σοφιάς, εδώ στο εκδοτήριο των εισιτηρίων, θέλω να ευχαριστήσω μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου, μα μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου, τους ιδρυτές της Λέσχης, την δικαστικό που ειρηνοδίκη, την ΑΕΚΑΡΑ, αυτή την ΑΕΚΑΡΑ, μου είπε μην πούμε το όνομά της, το σέβομαι, που έβγαλε την θετική για τη Λέσχη απόφαση. Ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου τον πρόεδρο της αεραστεχνικής, τον κύριο Αλεξίου, και να ξέρετε παιδιά κάτι, αυτό είναι δέσμευση, πραγματικά δέσμευση, όπου βλέπω πόνο και δυστυχία, η Λέσχη θα συντρέχει πάνω σε αυτή την δυστυχία και τον πόνο. Αυτά σαν πρόλογο, κυρίως θέμα και επίλογο της δράσης της Λέσχης, που θα επαναληφθούν και θα είναι πολύ δυνατές και θα αφορούν σε κόσμο που κατατρέχει στη Λέσχη για να βρει μια παρηγοριά. Από τη θύρα 45 θα σας πω ότι βρίσκομαι στο νότιο τμήμα της Αγίας Σοφιάς μας, στο νότο μας, Αρτάκι Λάμψακος γράφτηκε χτες. Εδώ έχουμε μια αστοχία η οποία σε λίγες μέρες θα το σενιάρουνε, αυτές εδώ τις βίδες πάνω στην τσίμεντο κατασκευή εδώ πέρα. Επαναλαμβάνω, τελευταίο βίντεο της εσωτερικής Αγίας Σοφιάς και θα δείτε και πλάνα από μέσα. Το χορτάρι, ας πούμε, περιφρουρήθηκε
περιχαρακώθηκε από απαγορευτικές πινακίδες, μην πατάτε, έχει ένα σημάδι ποδιού, έτσι ώστε κάθε ένας που μπαίνει μέσα στο γήπεδο, μη έχοντας εργασία, γιατί μπορεί να μπει, έτσι, από ό,τι ξέρουμε όλοι, να μην πατήσει πάλι το αγωνιστικό χώρο, γιατί θα φέρει κάποιο μύκητα και θα έχουμε ξανά μανά τα ίδια. Επαναλαμβάνω, παιδιά, γιατί πολύ γράφεται, ρε Γιώργο, αυτή εδώ πέρα είναι όντως γεωπόνη ή είναι από τα Lidl γεωπόνη. Το λέμε ειρωνικά αυτό, έτσι. Παιδιά, είναι καραγεωπόνη αυτοί οι άνθρωποι, και μου είπε ο επικεφαλής, χθες προχθές μου λέει, Γιώργο, ρίχνουμε χειμερινή σπορά, γιατί αλλάζει τώρα η σεζόν, φύγαμε από το καλοκαίρι και τα σαραντάρια, έχουμε πέσει στα 28, και όσο περνάει ο καιρός θα πέφτουμε και παρακάτω. Λοιπόν, επειδή ο Παναγιώτης, ο φίλος μου εδώ που γνώρισα πριν κανένα μήνα, Παναγιώτη, πόσο καιρό γνωριστήκαμε, κάπου εκεί, ένα μήνα και κάτι, και άλλα παιδιά εδώ, είναι ο φίλος μου, γεια σου Γιάννα ρε, με την όμορφη κόρη του, την Θεοφανία, τη Θεοφανία με το 1968 και το φίλο εκεί τον Νίκο. Τον Νίκο, να είστε καλά παιδιά. Τον εφέραμε να δει. Να είστε καλά παιδιά, υγεία μόνο. Υγεία μόνο, την ΚΑΕΚ. Και εσείς παιδιά. Ευχαριστώ παιδιά κάθε έναν από εσάς που πραγματικά με στηρίξατε και με αγαπήσατε. Επειδή μου κάνει κάποια παραπονάκια ο Παναής, σχετικά με ένα μεγάλο ζήτημα που καίει πάρα πολύ κόσμο και είναι η αμαία. Επισημάνσεις, ναι, επισημάνσεις. Θα πάρει το κινητό, έτσι, θα το πιάσει το κινητό, δεν θα ακούγεις Παναγιώτη. Εσύ τραβά. Ωραία, αλλά δεν θα ακούγεις τη φωνή σου, ρε. Θέλω να ακούγεις τη φωνή σου. Κάω το κινητό, ρε Παναγιώτη, και πάμε προς τα πάνω. Έτσι, πάμε προς τα πάνω. Καθώς βλέπετε, παιδιά, ότι έχει φτιαχτεί σε μερεμέτια που είναι στις σκάλες και στις αρτινιέρες, ο Παναγιώτης θα πει κάτι για τα αμαία. Απλά προχτές που ήμασταν. Καλησπέρα στον κόσμο, ρε φίλε. Καλησπέρα, φίλε Αιξίδες. Καλησπέρα σε όλους και όλες τις φίλες που μας βλέπουν και μας ακούνε. Απλά προχτές ήμασταν εδώ με τον Γιώργο, καθόμασταν και σε ένα τραπεζάκι εκεί που πίναμε το καφέ μας με τον Γιώργο και κάτι άλλο σαν φιλαράκια, υπήρχε μια κοπέλα με αμαξίδιο η οποία δεν μπορούσε, δεν είχε πρόσβαση να μπει μέσα στο γήπεδο. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα αρκετά σοβαρό, θα έλεγα, το οποίο δείχνει... Εδώ, παιδιά, έχει πέσει λίγο μερεμετάκι. Αυτό πρέπει τώρα ξανά να τριφτεί και να ξαναβαφτεί. Έτσι, είχαμε ένα ψηλό ατύχημα από το Κλάρκ. Έτσι ήμουν παρόντας. Δεν ήθελα να το δείξω όταν έγινε το ατύχημα. Γιατί ήταν μία-δύο μέρες πριν πούμε για τα εγγένεια. Πραγματικά, ξαναπαίρνετε το τηλέφωνο ο Παναγιώτης. Θέλω να πω, το οποίο δείχνει ότι πρέπει να γίνουν κάποιες βελτιώσεις, οι οποίες αφορούν... Καλού είναι πάντα το καλύτερο, φίλες και φίλοι. Ακριβώς. Τέλειο το γήπεδο, ελάχιστες βελτιώσεις θέλει. Ακριβώς. Έτσι. Ώστε δεν είναι το γήπεδο, δεν επισκέψιμο. Μιλάμε στην άλλη άκρη. Ναι, όχι. Έτσι. Ώστε να υπάρχουν πρόσβαση και για αυτά τα άτομα. Βέβαια, τα αμαία είναι της κοινωνίας μέλη. Έτσι. Δεν είναι απόκληρα μέλη. Ακριβώς. Της κοινωνίας. Έχουν και αυτή ζωή, έχουν δικαιώματα. Και επίσης θα ήθελα... Αυτό μου το είπες, γιατί μου είπες, Παναγιώτη, ότι είδες φωτογραφίες κιόλας από διάφορα site που φέρναν τον κόσμο στα χέρια. Ναι. Αυτό το... Εγώ δεν το έχω δει, παιδιά. Μου το είπε ο Παναγιώτης ότι φέρνανε ανθρώπους στα χέρια. Ναι. Και απλώς εμείς το επισημαίνουμε. Λογικό είναι και στην ΠΑΕ γνωστό. Και το είμαστε στην Πέντε Θύρα με το ωραίο μπαράκι της. Έτσι. Και το διάδρομο. Διάδρομο που πιστεύω στον αγώνα με τον Ατρόμητο θα είναι full καθαρισμένο, έτσι. Ναι. Θα ήθελα επίσης να πω, ναι, παιδιά. Θα έχεις γυναίκα τίποτα, κάνουμε το δικείο. Όχι. Έλα, πάμε. Απλά κάναμε 19 χρόνια να πούμε στο σπίτι μας. 19,5, ναι. 19,5, 20. Ναι. Θα πρέπει να σεβόμαστε αυτό το πράγμα που λέγεται ο ναός μας στο σπίτι μας,
Έτσι, γιατί τι εννοείς, τι είδα περιμετρικά, έχω δει σε πινακίδες, σε κολόνες και τέτοια γεμάτο αυτοκόλλητα και αυτά. Αυτά, ρε παιδιά... Κοίταξε, εντάξει, τα παιδιά, καταλάβανε ναι, τα παιδιά ότι εντάξει, οκ, δεν θα τα ξανακάνουν, αλλά... δεν θα τα ξανακάνουν. Το πιστεύω ακράδαντα, γιατί είναι πιτσιρικάδες αυτοί που το βάλανε, όχι και χαλάσανε τίποτα, απλώς βάλανε σε κάποιες κολόνες ένα αυτοκόλλητο. Δεν είναι big deal, εντάξει, αλλά για εμάς τους 50-άριδες που έχουμε περάσει τη μέση ηλικία, έτσι, κάπου λέμε ρε παιδιά, στο σπίτι μας μέσα αποκλείεται να κολλάγαμε ένα αυτοκόλλητο. Μην βανδαλίζουμε το σπίτι μας. Δεν τον βανδαλίσανε τα παιδιά. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Απλώς πετάξανε, κολλήσανε κάποια αυτοκόλλητα που εντάξει, λογικό είναι να μην ξέραν τα παιδιά. Να ολόκληρη πάει και έχει βάλει αυτοκόλλητο, έτσι. Αυτά βγαίνουν τα αυτοκόλλητα, παιδιά. Και αυτό και το δικό σας βγαίνει. Πάνω σε, σε πινακίδες σήμανσης. Α, σε πινακίδες σήμανσης, δεν τα είδα, δεν τα είδα αυτά. Ωραία. Α, εδώ το κόψαμε, παιδιά. Να μπεις μέσα, αγόρι μου, απαγορεύεται. Βλέπετε, παιδιά, το σπάσαμε το σύστημα. Να δούμε τι θα κολλήσουν από πάνω, έτσι ώστε να μην φαίνεται το εμφανή πετό. Καμία στιγμή, αγόρι μου, πού έρχεσαι, επαρχία. Το πολύγωνο, είσαι ΑΕΚ. Ναι, είμαι, εντάξει. Δυστυχώς, φίλε μου, απαγορεύεται είσοδος. Να, ο φίλος μου ο Κώστας. Έλα ρε γενιοφόρε. Αλεκανασός 19, ακόμα δεν έχει ονοματοδοθεί 22 και η 16. Δείξε λίγο και αυτό. Τι να δείξω. Πάρ' το όφωνο και μίλα ρε, δικό στο τηλέφωνο. Παιδιά, και όσοι Όχι παιδιά, οι υπεύθυνοι, τον υπεύθυνων... Οι υπεύθυνοι που έχουν φτιάξει αυτό το πράγμα. Προσωπική μου άποψη, φυσικά, έτσι, είναι απαράδεκτο. Δεν νοείται να έχεις φτιάξει τέτοιο στολίδι και να κάνεις μια τόσο πρόχειρη κατασκευή. Είναι ανεπίτρεπτο. Όσοι υπεύθυνοι ακούνε, σ' όσων υπεύθυνων τα αυτιά φτάσει αυτό το οποίο λέω, ας με ρημνήσουν να φτιάξουν κάτι σωστό. Και όχι αυτό το πράγμα. Θα το καπακώσουν. Είναι προστορινό. Θέλω να πιστεύω ότι δεν ταιριάζει στον πολιτισμό της ΑΕΚ μας αυτή η κατασκευή που είναι πολύ πολύ επικίνδυνη, εκτός το αντιαισθητική. Και ο Κώστας εκεί με το βιβεχρό, αλλά και εδώ ο άλλος, το καλό παιδί που δεν βρίζει καθόλου. Όχι, έτσι. Είμαστε καλά παιδιά. Έτσι. Εδώ το βγάλαμε γιατί είχε σπάσει λίγο. Τι είχε κάνει, είχε χαλάσει. Αλλά... Το μονώνομαι. Το μονώνεις. Το μονώνομαι. Ωραία. Και ναι. Αύριο θα περάσει. Μάλιστα τι. Αμάτ, μονωτικό υλικό. Αυτό τώρα που έχει περάσει τι είναι. Σκέτη χώμα άμμο θαλάσσης. Όχι. Τι είναι αυτό. Τι είναι, τι υλικό είναι, ρε μας τώρα. Μονωτικά. Και είναι καφέ, έτσι. Όλα είναι τα μονωτικά, έτσι με το είδες. Τσιμετοίδες, μάλιστα. Δεν τα ξέραμε, καπετάνιο. Τα μαθαίνουμε τώρα στα κεράματα. Μα γι' αυτό το λέμε. Έτσι, είσαι καλλιτέχνης. Ότι αύριο θα το μονώσουμε να είναι στεγανό. Να σου πω, έχεις ακούσει πότε θα πέσει πέτρα στις ζαρτινιέρες. Τι πέτρα. Δεν θα ντυθεί με πέτρα η ζαρτινιέρα. Εγώ ξέρω ότι θα βαφεί. Θα βαφεί σκετό. Έτσι ξέρω, βαφεί, δεν θα βαφεί. Να δούμε. Εδώ το τριγωνάκι, παιδιά. Να μπουν τα λουλουδάκια και μπαίνω με τον Παναγιώτη στην οδό Αταλίας, έτσι, που και εδώ μονώνονται εδώ το φρεάτιο. Ο καλλιτέχνης είναι δύναμη ρε. Έλα, δεν το διαφημίζει. Να η διαφήμιση, κοίτα το, διαφημίζουμε και τη Σέλ τώρα, βενζίνα. Έτσι. Έχει πάει στο Θεό. Ναι, έτσι, έτσι, με το γάντι, απαλά, απαλές κινήσεις. Απαλές κινήσεις. Σ' αγαπάω. Έτσι, σαν και σένα, ναι. Λοιπόν, παιδιά, επαναλαμβάνω το τελευταίο βίντεο της εσωτερικής Αγιασοφιάς, γιατί θα δείτε πλάνα και από μέσα. Καλά ακούτε τη φωνή μου απ' έξω, αλλά θα δείτε πλάνα και από μέσα, τελευταία φορά. Και θα βγουν βίντεο σποραδικά όταν γίνονται οι αναβαθμοί. Το τσιμέντο έχει έρθει, έτσι, αφού ήρθε ο Τιτάν. Και εκεί με τα δομικά υλικά ο Πανόπουλος και Σία στο Περιστέρι ετοιμαζόμαστε να κάνουμε τους αναβαθμούς, να προεκταθεί δηλαδή το αυτή του ελέφαντα και προς τα δυτικά και τα ανατολικά, γιατί από εκεί είναι το ίδιο Big Bang μαζί με, πώς το λένε, Παναγιώτη, με το Τιτάν, το τσιμεντάκι.
με τα Βόλτον, με τα ευχαριστήρια της ΠΑΕ για την υπομονή και την κατανόηση, αλλά και τη στήριξη. Στις επόμενες μέρες θα είμαστε καθόλου έτοιμοι και αυτό πολεμάνε οι επιτελάρχες εδώ, να είναι καθόλου έτοιμοι, γιατί επαναλαμβάνω, ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο και σε τέτοιο γήπεδο χωράει μόνο το καλύτερο και σε τέτοιους οπαδούς χωράει μόνο το καλύτερο και η αρχοντιά, η πολυτέλεια και η φινέτσα, γιατί ο κόσμος, παιδιά, που ήρθε από τη Μικρασία το 24, από τη Μικρασία το 22, μην νομίζετε ότι επειδή ήρθε ρακένδυτος εδώ στα παράλια μας και στον Πειραιά μας, ήταν ρακένδυτη και στην Ανατολία μας. Ήτανε προύχοντες, παιδιά. Τους Τούρκους τους είχανε υπερέτες. Έτσι. Και αυτό που λέω το έχω διασταυρώσει. Τους είχαν υπερέτες τους Τούρκους. Αλλά οι Κεμαλιστές, μετά το έγκλημα που κάνανε εναντίον της πατρίδας μας και του λαού μας της Ανατολίας, μην τα πλαστικά ζωτά, τα τέτοια, καταντήσανε τον Έλληνα, τον πρόσφυγα, ρακένδυτο. Εμείς αυτή την ομάδα υποστηρίζουμε αυτών των ανθρώπων που ήρθαν από τη Μικρασία ρακένδυτη. Έτσι. Γιατί η δικιά μας ομάδα έχει ιστορία. Κάτι που δεν συμβαίνει σε άλλες ομάδες. Απλώς πήραν ένα όνομα, και αυτό είναι η αλήθεια. Άλλος με ένα τριφύλι, άλλος με έναν έφηβο. Έτσι. Η ιστορία έχει καταγράψει τα πάντα. Έτσι. Η αλήθεια είναι ότι κάθε ομάδα έχει τη δική της ιστορία. Έχει την ποδοσφαιρική της ιστορία και την μπασκετική της. Η δικιά μας ομάδα δεν είναι ένα αθλητικό κλαμπ. Η δικιά μας ομάδα είναι το κάτι παραπάνω. Ναι, αυτό που λέτε, γι' αυτό εσείς που μου λέτε φίλοι Ολυμπιακάκηδες, Παναθηναϊκάκηδες, Παοκατζίδες. Έτσι. Γιατί, ρε Γιώργο, λες ότι εσύ στην ΑΕΚ είστε άλλη κατάσταση. Είμαστε κάτι διαφορετικό. Γι' αυτό, παιδιά, γιατί εμείς έχουμε ιστορία του κόσμου. Όχι του αθλητισμού, του αθλητικού κόσμου. Του κόσμου που προτίμησε, αντί να φτιάξει το σπίτι του, να φτιάξει το ναό μας. Έτσι, σας το λέω και, παιδιά, και η τρίχα είναι κάγκελο, αν το λέω καλά. Εμείς οι Αξίδες είμαστε οι μόνοι οπαδοί και φίλαθλοι της ομάδας, δώσε, η οποία όταν χάνει, κλαίμε, δεν βγαίνουμε. Δεν βγαίνουμε την άλλη μέρα. Δεν βγαίνουμε την άλλη μέρα. Δεν βγαίνουμε. Δεν τσαντιζόμαστε, δεν ευρειάζουμε. Στεναχωριόμαστε. Έτσι που, που λέτε, παιδιά, γήπεδο φτιάχτηκε, ήταν απίθανο για τους περισσότερους εξημών και όμως το γήπεδο φτιάχτηκε εδώ που είχε πει ο πρόεδρος Μελισσανίδης ότι θα γίνει. Ούτε σε κανένα οδή, ούτε σε κανένα σπάτα, ούτε σε κανένα πουθενά άλλου. Εδώ στην Κήτο προγόνων μας που ήρθανε και προτιμήσανε να μην κάνουν σπίτια δικά τους, αλλά να κάνουν το γήπεδο. Οι πρόσφυγες. Λοιπόν, και επειδή τώρα σαν οργανισμός ΑΕΚ πλέον δεν είμαστε πρόσφυγες, έχουμε την κηπεδάρα μας, το σπίτι μας, έχουμε και στο μπάσκετ το σπίτι μας, στα λιώστα μεριά, η ΕΡΑΣ Τεχνική με τα αθλήματα που έχει, άλλα έχει σπίτια, άλλα δεν έχει σπίτια, ας εστιάσουμε, παιδιά, πλέον να βοηθήσουμε τον κύριο Αλεξίου με το επιτελείο του, τον πρόεδρο της ΕΡΑΣ Τεχνικής εννοώ, με το επιτελείο του, από το ειστέρημά μας,
είτε αγοράζοντας κάρτα διαρκεία, κάρτα φίλου ΑΕΚ, είτε 10-20 ευρώ. Και όταν βγάζω ανακοινώσεις για τη Λέσχη, να ξέρετε ότι τα χρήματα θα πηγαίνουν και στην ελαστικνική ΑΕΚ, όλα με αποδείξεις. Έτσι, όλα με αποδείξεις. Ότι η Λέσχη έδωσε 1000 ευρώ να πάρουμε αμαξίδιο για το μπάσκετ. Ξέρω εγώ, έτσι. Γιατί έχουμε την καλύτερη ομάδα ΑΜΕΑ στο μπάσκετ, πρέπει να τη στηρίξουμε. Αυτά είναι δέσμευση και θα γίνουν, όπως σας το λέω, γιατί ξέρω τη δυναμική του κόσμου της ΑΕΚ που είναι στη Λέσχη. Κωνσταντινούπολη 31, Σμύρνη 33. Προμετωπίδα η λέξη ΑΕΚ σε βυζαντινή γράμματο σειρά. Εγώ με τον φίλο μου τον Παναγιώτη, από μέσα τα διάφορα διαφημιστικά του Παπαρένα, διάφορες φωτογραφίες παιχτών της ΑΕΚ, παλαιότερης γενιάς, παρελθοντική βέβαια, αλλά ποτέ ξεχασμένη, γιατί ο οργανισμός ΑΕΚ ποτέ δεν ξεχνά, δεν πρέπει να ξεχνά αυτούς που ίδρωσαν τη φανέλα της ΑΕΚ. Έτσι παιδιά, πως είναι ο κύριος Νεστορίδης, καλή του ώρα, ο πρόεδρος της Παγκόσμιας Λέσχης Φίλων ΑΕΚ Αγία Σοφιά, που έχει το όνομά του, και τον ευχαριστώ πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη του. Χάρη στον Κώστα τον Νεστορίδη θα γίνουμε χιλιάδες και εκατομμύρια. Να είστε βέβαιοι γι' αυτό. Βέβαιοι γι' αυτό. Και πάνω απ' όλα, ναι, προσοχή παιδιά, που μας περιμένουν στη γωνία οι άλλοι. Δεν βλέπετε ρε μάγκες. Μόνο μάω δεν μας ονομάσανε. Λοιπόν μάγκες, χαριστικά ανάψαμε 2, 5, 10 καπνογόνα, 100, 1000, όσα ανάφθηκαν, εντάξει, τιμωρία. Θα την πληρώσει ο πρόεδρος Μελισσανίδης, γιατί έτσι υποχρεούται, γιατί ένας έχει την ευθύνη, την έχει αναλάβει αυτός και το ξέρετε. Η επόμενη φορά όμως που θα ανάψουμε ένα καπνογόνο, παιδιά, με τον Ατρόμητο, η τιμωρία θα πέσει στο κεφάλι μας πάρα αυτή. Μας περιμένουν στη γωνία, πώς και πώς. Και θα κάνουμε μάγκες στους άλλους, στους παγκοτήδες, στους Ολυμπιακούς. Μην τους ονοματίζεις, οι αντίπαλοι. Οι αντίπαλοι θα χαρούνε. Αυτοί. Οι αντίπαλοι θα τους δώσουμε πάτημα να χαρούνε μάγκες, γιατί η δυναμική της ΑΕΚ είδατε. Η ίδια ομάδα είναι που έπαιξε με τον Παναθηναϊκό. Βλέπατε πως τρέχανε. Σα καμικάζι. Όλοι τους. Μαρκάρανε επί 95 λεπτά σε όλα τα μήκη και πλάτη του αγώνα. Το είδατε. Γιατί τάχα μου τρέχανε σαν μηχανάκια, γιατί είχανε μπουστάρισμα από τον κόσμο της ΑΕΚ. Αυτή η δυναμική δεν πρέπει, παιδιά, ποτέ να πάψει. Το γήπεδο να είναι συνέχεια ανοιχτό για τον κόσμο της ΑΕΚ κάθε Κυριακή ή Σάββατο ή Τρίτη στο Champions League και Τετάρτη. Να μην χάνουμε ούτε ένα αγώνα από την παρουσία του κόσμου του 12ου και 13ου παίκτη της ΑΕΚ. Ο κόσμος που κατέκλυσε κάθε γωνιά της Αγίας Σοφιάς προχθές, τη Δευτέρα δηλαδή, ήταν ο 12ος και ο 13ος παίκτης της ΑΕΚ. Αυτό να το ξέρουμε όλοι, παιδιά. Ήταν τη δυναμική μας, χεστήκανε πάνω τους και μας περιμένουν στη γωνία να μας τιμωρήσουνε. Εγώ το 40 το έφαγα, παιδιά, εδώ. Εκεί που είναι το κρύτο αμάξι, το είχα και εγώ. Πάει το 40. Λοιπόν, ναι. Χάιμο, 40 ευρώ, μαλάκα, γυναίκα μου έσκησε. Άσε με να πούμε τσιπά. Τι είναι, καλό ρίζικη η κλίση. Μου λέει, οχ, τι είναι αυτό. Έρχομαι, ρε, περίμενε. Πάω για την αποφώνηση του τελευταίου βίντεο, παιδιά. Σήμερα θα σας ευχαριστήσω για τελευταία φορά που υπομονετικά είδατε το κιτρινό μαυραϊτό και θα κάνω περιστασιακά βίντεο όταν βλέπω να υπάρχει εργασία με πέτρες ή κυβόληθρους έξω από την Αγία Σοφιά. Το σημερινό τελευταίο βίντεο είναι μέσα από την Αγία Σοφιά και θα σας δείξω και το φωτισμό που έλαβε χώρα στο πάνω μέρος της βάσης με τα δύο αυτά φώτα δεξιά και αριστερά, τα γκρι, που φωτίζουν το κεφάλι και το κορμί του Αϊτού. Λοιπόν, με όποιες δεν βήματα, πρέπει επίσημα να σας αποχαιρετήσω. Πες το τώρα το κάτω σου να φωνήσω εγώ. Πάρ' το τηλέφωνο και μίλα. Τον Αϊτό. Έλα ρε. Ναι, ρε. Καλά.
παιδιά, έτσι με τον αητό το δικεφάλαιο. Θέλω να πω επίσης, μέσα σε όλα αυτά τα οποία είπε ο φίλος μας, ο καλός ο... Ο Πάπος ο Φλού. Πάμε, άσε τις Να γίνουμε αυτή η ομάδα η οποία θα μπαίνει μέσα στο γήπεδο ο πατέρας και η μάνα με το παιδάκι της και θα γουστάρουμε να το βλέπουμε αυτό. Να είμαστε η ομάδα που θα έχει μέσα τα παιδιά και θα χαιρόμαστε όλοι μαζί με αυτή την εικόνα. Με αυτή την εικόνα. Να βλέπουμε παιδιά μέσα στο γήπεδο. Γιατί αυτά είναι το μέλλον της ομάδας μας. Το παρόν και το μέλλον της ομάδας μας. Λοιπόν, από τους βωμούς, πατέρα! Και τον το δυτικό και τον ανατολικό. Πατέρα, μετά από 5 χρόνια παρά έναν μήνα, πιστεύω ότι σου είχα υποσχεθεί εκείνο τον, το καλοκαίρι του 5. Ο πατέρας μου παιδιά έφυγε το 6 από τον καρκίνο. Το εκπλήρωσα και την γυναίκα επιλογή σου παντρεύτηκα και το γήπεδο κινηματογράφησα με τόσιο ζέση που άλλος δεν το έχει κάνει. Από το σιδερένια τσάλινο αητό και από την τελευταία φορά που ακούτε το κιτρινό μαύρο αητό μέσα από το κανάλι του κιτρινό μαύρος αητός Black Horse Aek, έχετε την απεριόριστη μα απεριόριστη αγάπη μου. Συστρατευτείτε όλοι στην παγκόσμια λέσχη φίλων ΑΕΚ και Αγία Σοφιά, της οποίας έχω την τιμή να είμαι ο διαφημιστής. Να είστε όλοι καλά, υγεία σε εσάς και τις οικογένειές σας. Μικροί μου φίλοι, να αγαπάτε τον παπά και τη μαμά. Να είστε όλοι καλά, ραντεβού πάλι στους δρόμους της Φιλαδέλφειας εξωτερικά πλέον. Όλοι μαζί αναφωνούμε την ΚΑΕΚ! Σας υπερευχαριστώ ρε παιδιά που τόσα χρόνια άντρες, γυναίκες, με στηρίξατε, με αγαπήσατε και μου λέτε ένα όταν με βλέπετε στον δρόμο, γεια σου Γιώργη. Τι πιο μεγάλη επιδρομή για μένα. Να είστε όλοι καλά. Πατέρα, σε ευχαριστώ που με κάνεις τα έξι.